Χαίρετε, στο βίντεο αυτό θα μοιραστώ πλάνα από τα τελευταία ψαρέματα του Δεκέμβρη. Ένας μήνας που επιφύλασε δυνατά ψάρια, έχοντας όμως και αρκετές αποτυχίες. Τα καλά ψάρια δεν είναι απαραίτητα και δύσκολα. Προσωπικά, όταν θέλω να φάω οπωσδήποτε ψάρι, επιλέγω κάποιο λεοντόψαρο ή κάποιο σκάρο. Πιστέψτε με, αυτά τα ψάρια με έχουν σώσει πολλές φορές, όταν πολύ απλά δεν καταφέρνω να πάρω κάποιο άλλο πιο δύσκολο θύραμα. Εδώ βρίσκομαι σε μια πέτρα όπου είναι πραγματικά γεμάτη με λεοντόψαρα και δεν ξέρεις από πού να ξεκινήσεις. Η μεγάλη αρσενική σκάρη, που είναι και η κυριαρχική, δεν είναι πάντα εύκολο να προσεγγίσουν στο καρτέρι και πολλές φορές χρειάζεται να αλλάξεις πόστο στην ίδια βουτιά για να πας σε ένα σημείο όπου είναι το πιο κατάλληλο για να πλησιάσεις το ψάρι. Πριν προχωρήσουμε, θέλω να μοιραστώ ένα πλάνο όπου καθώς αναδυόμουν από μια αρκετά βαθιά βουτιά, πέρασα λιγότερο από 5 πόντους δίπλα από μια πετονιά τεντωμένη που θα μπλεκόταν ανάμεσα στην κάμερα και το κεφάλι μου. Δυστυχώς, οι θάλασσες έχουν γεμίσει από τέτοια αντικείμενα και θέλει και τύχη και πρόσοχη. Σε αυτό το καρτέρι θα πέσω σε κοπάδι συναγρίδων. Όμως τα ψάρια δεν θα πλησιάσουν σε βολή, πιθανότατα λόγω της κακής κάλυψης που είχα στο συγκεκριμένο πόστο.
Σε άλλο τόπο, αν και η απόκρυψη είναι πιο εύκολη, η μικρή νευρικότητα που είχα εκείνη τη μέρα ήταν αρκετή για να διώξει τις πολύ καχύποπτες αυτές συναγρίδες. Εδώ βρισκόμαστε σε ένα βαθύ κομμάτι με στόχο κάποια στήρα. Αρχικά εντοπίζω ένα πολύ ωραίο ψάρι, 15 μέτρα περίπου πριν φτάσω στο βυθό. Μη θέλοντας όμως να ρισκάρω τη βέργα μου, θα διστάσω να κάνω βολή και το ψάρι θα διαφύγει με ένα κλασικό ξέσπασμα. Λίγα μέτρα πιο πέρα όμως βλέπω μια λίγο μικρότερη στήρα, η οποία είναι δεκτική στην προσέγγιση μου και θα την πάρω με μια κέρια βολή. Εδώ είμαστε σε ένα τόπο που κατά βάση κρατάει μεγάλες πίγκες και στήρες στα βαθιά του. Σε αυτή τη βουτιά θα πέσω σε μία αποχή πριν τα βαθιά σκαλοπάτια και
και θα διαπιστώσω ότι κυκλοφορούν συναγρίδες ανάμεσα σε κακαρέλους. Με τη βοήθεια της μικρής πέτρας που βρίσκεται ακριβώς μπροστά μου, θα κάνω προσκόπευση σε μία ανυποψίαστη συναγρίδα και θα την πάρω με μία τέλεια βολή. Στην τακλιδάρα. Κεφάλι, τέρτα, κατευθείαν, Σε άλλο ψάρεμα, ο καιρός είναι πολύ εχθρικός και θα προσπαθήσουμε να ψαρέψουμε σε τόπο που είναι όσο πιο προστατευμένος γίνεται. Και ενώ έχουμε κάνει αρκετές βουτιές χωρίς να δούμε κάποιο αξιόλογο ψάρι, θα πέσω στο κατάλληλο σημείο την κατάλληλη ώρα, δηλαδή τότε που έτυχε να περνάνε από εκεί δύο συναγρίδες. Όντας πίσω από ένα εξόγκωμα και έχοντας τα ψάρια βαθύτερά μου, θα καταφέρω να δελεάσω τη λίγο μεγαλύτερη και να τη χτυπήσω σχετικά χαμηλά.
Έχοντας αφήσει το ψάρι να βραχώσει ανεμπόδιστο, θα χρειαστεί δευτέρωμα και τελικά θα καταφέρουμε να την ανεβάσουμε 4 βουτιές μετά. Εδώ βρίσκομαι σε ένα μοναχικό ψάρεμα, σε τόπο που στο παρελθόν έχω χάσει τη μεγαλύτερη συναγρίδα που έχω χτυπήσει μέχρι σήμερα. Πιστές στο ραντεβού τους, στο ίδιο πόστο, θα κάνουν την εμφάνισή τους κάποιες συναγρίδες λίγα δευτερόλεπτα μετά το πέσιμό μου στο βυθό. Αν και αρχικά δείχνουν να απομακρύνονται, η μία από αυτές θα ενδώσει και θα καταφέρω να τη χτυπήσω. Το ψάρι όμως θα πάρει πολλά μέτρα από το σχοινί στην προσπάθειά του να ξεφύγει και πλέον έχω χάσει την οπτική επαφή. Μην όντας σίγουρος για το πόσο καλά είναι χτυπημένο, θα οπλίσω άμεσα το μικρό όπλο με στόχο να τη δευτερώσω και να αποφύγω τυχόν κάζο.
τελικά ευτυχώς θα σταθώ τυχερός, καθώς διαπιστώνω καταδιόμενος ότι το ψάρι είναι ήδη εξασφαλισμένο.